Φωτογράφηση για εβδομαδιαίο περιοδικό. Στο φακό η τέλεια αποτρίχωση φαίνεται. Μόνο στα Laser Line Clinics. Για όλους μας. Και το μπικίνι, τέλειο κορίτσια. Στα Laser Line Clinics, τελικά όλοι εκεί πάνε. Αποτρίχωση Laser Plus για όλους τους τύπους δέρματος και τριχοφυΐας. Αν τηλεφωνήσετε αυτή τη στιγμή στο 210 65 64.000 κερδίζετε ένα πρόγραμμα Laser Plus αποτρίχωσης ενός μήνα εντελώς δωρεάν. 210 65 64.000 τώρα. Ραδιοφωνική εκπομπή σε εξέλιξη. Τώρα αποτρίχωση με τα νέα Laser Extra Long για αποτέλεσμα που διαρκεί ακόμη περισσότερο. Αποκλειστικά στα Laser Line Clinics. Και εμείς εκεί πάμε. Και το μπικίνι, τέλειο κορίτσια. Με λέιζερ νέας γενιάς και για τη σκουρόχρωμη επιδερμίδα. Τηλεφωνήστε αυτή τη στιγμή και κλείστε απευθείας ραντεβού για δωρεάν αποτρίχωση ενός μήνα. Μόνο τα Laser Line Clinics σας την προσφέρουν δωρεάν. 25 510 21 200 τώρα.